Λοιπόν, γεια σας φιλαράκια. Ο λόγος που σας τα δείχνω όλα αυτά με τα διάφορα βίντεο που έχω ανεβάσει είναι η συλλογή μου που έχω μαζέψει τόσα χρόνια από εφημερίδες και περιοδικά. Θέλω να τα δείτε κι εσείς ότι είναι γνήσια DVD και αυτά που ανεβάζω δεν είναι παρά μόνο γνήσια, όχι αντιγραφές από άλλους χρήστες YouTube που κάνουν αντιγραφές μόνο. Σας τα δείχνω, αυτά είναι αυτά που θέλω να ανεβάσω, όπως και τα προηγούμενα βίντεο. Έχω πολλές ταινίες γνήσιες, πρέπει να είναι γύρω στις 300 ελληνικές παραπάνω. Δεν τα έχω μετρήσει ευτυχώς. Βλέπετε όλα αυτά είναι αυτό το κομμάτι που έχω μαζέψει από διάφορα περιοδικά, ταινίες του θρυλικού Φιλοπίμην Φίνο, μεγάλη ιστορία του ελληνικού κινηματογράφου και γενικά για την Ελλάδα. Σε αυτά που τα ανεβάζω η αλήθεια είναι όσο γίνεται μέχρι να μου κάνουν κάποια αξίωση για να μου το σβήσουνε ή να σβήσουν το κανάλι. Θα δούμε πόσο θα κρατηθούμε. Το κάνω αυτό μόνο για το διαμερισμό των ταινιών, για να τα δείτε, να τα χαρείτε, γιατί η αλήθεια είναι ότι σπανίζουν οι καλές ελληνικές ταινίες στη σημερινή εποχή. Όπως βλέπετε το χώμα βάφτηκε κόκκινο, ο εξυπνάκιας. Θα ανεβάζω ταινίες, έχω βρει τον τρόπο πώς να τα ανεβάσω και σε κάποιο άλλο βίντεο θα σας δείξω πώς γίνεται να κάνετε, να το κατεβάσετε από το YouTube με έναν τρόπο πολύ απλό. Βλέπετε γράφει εδώ, όπως είδατε, μην είδατε το Παναή, από τη εφημερίδα Έθνος, και άλλα βίντεο. Η γάμπρη της ευτυχίας, για μένα η πιο επική ταινία, η Μαθώος, με έναν διαφορετικό Λάμπρο Κωνσταντάρα, Αλέκο Αλεξανδράκη, ηθοποιεί ιερά τέρατα στην κυριολεξία. Τα λέμε.